Το αρχαίο πολιτισμού, κυρίες και κύριοι, έξω από το Ηραίον της Περαχώρας στο Λουτράκι Κορινθίας. Το Ηραίον ήταν ιερών της σύρας. Δεν μπορούσε μέσα σε ένα ιερό βέβαια να υπάρχουν τάφοι. Η νεκρόπολης, το νεκροταφείο της Περαχώρας, της αρχαίας Περαχώρας, βρίσκεται εδώ που είμαστε εμείς, λίγο πριν το σκάλωμα Λουτρακίου Κορινθίας. Βρισκόμαστε εδώ πέρα για να σας δείξουμε το μοναδικό μη κοιναϊκό έβριμα που έχει η περιοχή αυτή. Βρίσκεται σε κακά χάλια. Χρόνια τώρα. Δεν είναι τωρινή αυτή η διαπίστωση. Βρισκόμαστε λοιπόν εδώ σε έναν ιερό χώρο που δεν υπάρχει ούτε σήμανση ούτε τίποτα. Είναι οι τάφοι εν σειρά εδώ. 2-3 από αυτούς είναι πάρα πολύ μεγάλοι. Πιθανολογείται ότι εδώ πέρα είναι θαμμένα τα παιδιά της Μύδιας. Όχι, η ίδια δεν ήταν δολοφόνος, δεν ήταν παιδοκτόνος, δεν τα σκότωσε η Μύδια τα παιδιά της. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Αλλά έμειναν τα παιδιά της ως ιερείς, τα παιδιά της Μύδιας στο Ηραίον, και όταν πέθαναν ετάφησαν εδώ. Οι τάφοι αυτοί όμως βέβαια εδώ πέρα έχουν βανδαλιστεί. Δηλαδή πέρασε από πάνω ένας δρόμος που από αλλού δεν είχε πουθενά άλλου να περάσει. Τόσοι ελαιώνες, τόσα ελαιοχώραφα υπάρχουν εδώ. Ο δρόμος έπρεπε να περάσει πάνω από τους τάφους των αρχαίων Ελλήνων, πάνω από τους μικηναϊκούς τάφους. Και οι διάδρομοι αυτών των τάφων βρίσκονται πλέον κάτω από το δρόμο. Θα σας τα δείξει τώρα η κάμερα. Εδώ λοιπόν βρισκόμαστε σε έναν από αυτούς, τον μεγαλύτερο και καλύτερα σωζόμενο από όλους αυτούς τους τάφους, που κατά την άποψή μου σχετίζεται με την οικογένεια της Μύδιας και του Ιάσονος. Βέβαια τίποτα για όλα αυτά, δεν θα βρείτε πουθενά καμία επιγραφή, καμία πινακίδα και καμία σήμανση. Πρέπει να έρθετε στο κουτουρού από μόνοι σας και αν το βρείτε γράψτε μου. Άλλος ένας τάφος, πάρα πολύ μεγάλος, μικηναϊκών χρόνων, που δεν μπορείς να μπει κανείς μέσα να τον δει, να κάνει μια σπονδί ρε παιδάκι μου, να ρίξει ένα κρασάκι, τόσο κακό είναι. Γιατί στην είσοδό του έχει φυτρώσει αυτό εδώ πέρα το πουρνάρι. Έχουμε αφήσει το γάμο και πάμε για πουρνάρια στην Ελλάδα και δεν μπορεί κανείς να μπει μέσα σε αυτόν τον τάφο. Δείτε όμως πόσο μεγάλος είναι. Από πάνω υπάρχει το άνοιγμα που έχει καταπέσει η σκεπή. Να πάμε να το δούμε. Για ελάτε να το δούμε. Σε πολλές εισόδους αυτών των ιερών τάφων των Ελλήνων έχουν φυτρώσει δέντρα. Πεύκα, κρανιές βλέπουμε εδώ πέρα, τα οποία είναι και μεγάλα, 20-30 χρόνων. Φανταστείτε πόσα χρόνια έχει να καθαριστεί αυτός ο τόπος. Συν το γεγονός ότι είναι σκουπιδότοπος πια, είναι γεμάτος σκουπίδια και οι είσοδοι έχουν μπαζωθεί με χώματα.
τόπος είναι ιερός, θραύσματα από αρχαία αρχιτεκτονικά μέλη βρίσκονται παντού και θραύσματα από κεραμικά, από αγγεία. Φαίνεται πως κάποιοι έρχονται εδώ και κάνουν αυτά που πρέπει, να σπάσουν ένα σταμνί, ένα αγγείο για τους νεκρούς προγόνους μας. Έτσι κάναμε τότε, έτσι συνεχίζουμε να κάνουμε και σήμερα. Το θέμα είναι ποιος μπορεί αυτό εδώ πέρα, το σημαντικό κημητήριο, αρχαίο ελληνικό νεκροταφείο, μια νεκρόπολη ολόκληρη, να την αναστήσει, να την αναδείξει. Είναι η μοναδική μικηναϊκή μαρτυρία για την περιοχή και θα είναι μια τουριστική ανάσα για όλη την περιοχή. Αν θέλετε να έρχεται κόσμος εδώ πέρα και αν θέλετε να σας αφήσουν και €1 αγοράζοντας ένα καφέ ή ένα νερό, τουλάχιστον έτσι δείτε το, ωφελημιστικά καθαρά, αναδείξτε αυτόν τον αρχαιολογικό χώρο εδώ στο Λουτράκι Περαχώρας.